Καλησπέρα από τα Τρίκαλα, από το κλειστό γυμναστήριο Κατσιμίδιο. Είμαστε έτοιμοι για να παρακολουθήσουμε το δεύτερο αγώνα της τρίτης μέρας ανάμεσα στην ομάδα του ΠΑΟΚ και του Απόλλωνα Πάτρας για το 35ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κορασίδων που διοργανώνει η ΕΟΚ εδώ στην πόλη μας. Θα ξεκινήσουμε με την ομάδα του ΠΑΟΚ, που είναι και θεωρητικά γηπεδούχοι. Η ομάδα του ΠΑΟΚ κέρδισε χθες ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι το βράδυ τον Κρόνο Αγίου Δημητρίου και σήμερα έρχεται αντιμέτωπη με μια ιστορική ομάδα της Πάτρας, τον Απόλλωνα. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ, προπονητής ο κύριος Μελετιάδης με βοηθούς την κυρία Καμπίτση, και για την ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας η κυρία Γκοτσοπούλου και ο κύριος Σαματάς βοηθός. Διαιτητές του αγώνα που θα παρακολουθήσουμε θα είναι ο κύριος Δημολάς Ιωάννης, ο κύριος Παπαδόπουλος Ανδρέας και η κυρία Τογανίδου Άρτεμις. Οι τελευταίες οδηγίες από τους coach των δύο ομάδων στους πάγκους για τις παίκτριες. Και όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο παιχνίδι της τρίτης μέρας της τελικής φάσης του 35ου Πανελληνίου Πρωταθλήματος Κορασίδων. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ, στο αρχικό σχήμα θα είναι με το νούμερο 11 η Ζορμπαλά η Αποστολία, με το νούμερο 13 η Σταμπουλίδη η Σοφία, με το νούμερο 16 η Χαΐτογλου η Βασιλική, με το νούμερο 18 η Κοκουναρίδου η Δέσποινα και με το νούμερο 30 η Τόγια η Λίσα. Για την ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας θα ξεκινήσουν με το νούμερο 5 η Καραγιάννη η Ελένη, με το νούμερο 9 η Φασουλή η Δήμητρα, με το νούμερο 11 η Κακίου η Μυρτώ, με το νούμερο 12 η Ρωμανού η Φωτεινή και με το νούμερο 14 η Μπουρσινού η Εκατερίνη. Μπαίνουν και οι παίκτες του ΠΑΟΚ στον αγωνιστικό χώρο και όλα είναι έτοιμα για να δοθεί το τζάμπολ για το δεύτερο παιχνίδι της τρίτης αγωνιστικής ημέρας. Στο τζάμπολ για τις δύο ομάδες, από πλευράς ΠΑΟΚ θα πηδήξει η Χαΐτογλου η Βασιλική και από πλευράς Απόλλωνα Πάτρας η Μπουρσινού η Κατερίνα. Κερδισμένη η ομάδα του Απόλλωνα. Από την Κακίου η μπάλα καταλήγει στη Φασουλή, η οποία στείνει ένα screen με την Μπουρσινού. Η μπάλα στην Κακίου. Τώρα η Καραγιάννη. Η Φασουλή για την Μπουρσινού με πλάτη στο καλάθι. Γυρίζει. Ένα σούτ 4 μέτρα άστοχο. Και η μπάλα κατοχή για τον ΠΑΟΚ. Η Ζορμπαλά στην επαναφορά για τη Σταμπουλίδου. Βγαίνει από τα σκριν η Χαΐτογλου, προτιμά τη Ζορμπαλά. Κόβει η Χαΐτογλου, ωραία πάσα, όμορφη προσπάθεια και το κόψιμο από τη Φασουλή. Η μπάλα κατοχή για τον ΠΑΟΚ. Η Σταμπουλίδου από την τελική γραμμή. Μια μικρή διακοπή. Σταμπουλίδου στην επαναφορά. Για το screen η
Χαΐτογλου, η μπάλα θα σουτάρει, η Ζορμπαλά θα στοχίσει, προσπάθεια για το rebound και κατοχή για το Απόλλωνα Πάτρας μετά την προσπάθεια της Χαΐτογλου. Η Φασουλή στην επαναφορά, πιέζει η ομάδα του ΠΑΟΚ, η Καραγιάννη με την μπάλα προσπαθεί, κλέβουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ, η Ζορμπαλά το πρώτο καλάθι του αγώνα, 2-0 για τον ΠΑΟΚ. Η Κακίου τώρα θα δώσει τη Φασουλή, προσπαθεί, περνάει το κέντρο η ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας με την Κακίου στη Φασουλή. Ένα drive, προσπαθεί να κλέψει και κλέβει η Κουκουναρίδου που έβαλε σωστά τα χέρια της. Πάει προς το καλάθι, προσπαθεί να πάρει θέση η Χαΐτογλου. Η Ζορμπαλά από την κορυφή της ρακέτας, δεύτερο εύστοχο σουτ και 4-0 για την ομάδα του ΠΑΟΚ στις αρχές του παιχνιδιού που παρακολουθούμε. Η Φασούλη κατεβάζει την μπάλα για την Μπουρσινού, λάθος, η Ζορμπαλά θα δώσει για την Κουναρίδου και ένα εύκολο lay-up, 6-0 και το πρώτο time out για την ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας. Ξανά μαζί σας μετά τις οδηγίες των δύο προπονητών. Ξαναμπαίνουν τα κορίτσια στον αγωνιστικό χώρο. Δεν υπάρχει αλλαγή από τον Απόλλωνα Πάτρας. Και μπαίνουν και τα κορίτσια και του ΠΑΟΚ. Ούτε εδώ έχουμε κάποια αλλαγή. Και η Φασουλή θα επαναφέρει για τον Απόλλωνα Πάτρας από την τελική γραμμή. Φασουλή για την Κακίου. Η Κακίου για τη Φασουλή. Ριψοκίνδυνα. Φάουλ κερδίζει η Φασουλή από την Σταμπουλίδου τη Σοφία. Επαναφορά με τη Φασουλή για την Κακίου. Πάλι Φασουλή. Μπροστά της η Τόγια. Κακίου τώρα. Μαρκάρει η Τόγια. Κακίου πάντα. Για τη Φασουλή. Γυρίζει μέτωπο στο καλάθι. Προσπαθεί να περάσει για την Μπουρσινού. Η Μπουρσινού κάτω από το καλάθι. Για την Κακίου. Η μπάλα χτύπησε έξω σε μια όμορφη πάσα που προσπάθησε να περάσει Μπουρσινού. Και τώρα κατοχή για τον ΠΑΟΚ με τη Σταμπουλίδου. Για τη Ζορμπαλά. Θα προσπαθήσει για τον drive, θα δώσει Σταμπουλίδου. Από εκεί στον Κουναρίδου, ένα σούτ από τα 6 μέτρα. Εύστοχο, όμορφα γύρισαν την μπάλα οι παίκτες του ΠΑΟΚ και η Κουκουναρίδου κατάφερε και σκόραρε. Η Κακίου τώρα θα δώσει για τη Ρωμανού, η Ρωμανού για τη Φασουλή, ένα ωραίο drive. Δυστυχώς κάνει το καλάθι, η Μπουρσινού προσπαθεί, αστοχή, η Φασουλή προσπαθεί, παίρνει το rebound, η Κακίου στη γωνία για τρίποντο, άστοχη και η Ζορμπαλά κερδίζει το rebound και προσπαθεί να τρέξει την ομάδα. Ηρεμεί το ρυθμό για τη Σταμπουλίδου για να οργανώσει την επίθεση. Χαΐτογλου, η Τόγια για τη Σταμπουλίδου, drive, η μπάλα στην Ζορμπαλά, επιχειρεί το shoot. Rebound από την Απόλλωνα Πάτρας, κλέβει Κουκουναρίδου για την Ιτόγια. Αστοχή στο rebound
η Ρωμανού. Και τώρα η Καραγιάννη προσπαθεί να κατεβάσει την μπάλα. Double team με τους παίκτες του Απόλλωνα. Μπουρσινού για τη Φασουλή. Η μπάλα έξω, φτάνει στην Κακίου. Σούτ από τη γωνία, αστοχή. Η Σταμπουλίδου και προσπαθεί να βγάλει ευνηδιασμό. Όχι, ηρεμεί το παιχνίδι. Για τη Ζορμπαλά, σου 3 πόντων, άστοχο. Προσπαθεί η Χαούτογλου και καταφέρνει και παίρνει το rebound του. Ζορμπαλά και πάλι. Και παράβαση, βήματα για τη Ζορμπαλά. Κατοχή για τον Απόλλωνα Πάτρας, 6 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου, 8-0 προηγεί του ΠΑΟΚ. Η Φασουλή για την Κακίου, ξανά η Φασουλή, για να οργανώσει την επίθεση της ομάδος της. Η Τόγια μπροστά της. Πάει Μπουρσινού, θα δώσει ένα screen. Η Φασουλή για την Μπουρσινού. Στην Καραγιάννη. Καραγιάννη κάνει τον drive, πολύ όμορφη προσπάθεια, αστοχή. Η Χαΐτογλου για την Κοκουναρίδου, για την Ιτόγια. Δύσκολη πάσα. Δεν πρόλαβε να την πιάσει η Ιτόγια. Μια προσπάθεια ευνηδιασμού για τον ΠΑΟΚ. Η κατοχή περνάει στον Απόλλωνα Πάτρας. Η Φασούλη στην επαναφορά. Πρεσάρει στα 4 ο ΠΑΟΚ. Καραγιάννη, Φασούλη. Επάνω τη Ζορμπαλά. Πέφτει και η Ιτόγια. Double team. Προσπαθεί η Κακίου. Προσπαθούν τα κορίτσια, περνάνε το κέντρο και η μπάλα είναι για τον Απόλλωνα Πάτρας από την παρέμβαση της Ιτόγια. Η Καραγιάννη στην πλάγια γραμμή. Βγαίνει από τα σκρίνη Κακίου, παίρνει την μπάλα για τη Φασουλή στο τρίποντο με την Ιτόγια απέναντί της. Κάνει τον drive, παίρνει η Καραγιάννη την μπάλα, πάει από την εσωτερική. Έξω η μπάλα. Και τέλος η επίθεση στην προσπάθεια της Μπουρσινού. Αλλάζει κατοχή για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Η πρώτη αλλαγή, φεύγει η Μπουρσινού από το παιχνίδι και στη θέση της μπαίνει για τον Απόλλωνα Πάτρας η Μιχαλοπούλου, η Βάσου, Σταμπουλίδου. Βγαίνει η Ζορμπαλά, μια πολύ ωραία πάσα για την Ιτόγια, ένα πολύ όμορφο καλάθι από τους πέτρες του ΠΑΟΚ. Και τώρα η Κακίου κατεβάζει την μπάλα για τον Απόλλωνα με τη Φασουλή. Πάλι Κακίου. Δίνει για τη Μιχαλοπούλου. Κακίου πάει στην εσωτερική και κερδίζει το φάουλ από τη Ζορμπαλά στην προσπάθειά της για σούτ. 2 κερδισμένες βολές για την Κακίου. 10-0 το σκορ. 4 και 36 πριν τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο εδώ στα Τρίκαλα. Προηγείται ο ΠΑΟΚ και ο Απόλλωνας Πάτρας. Ευστοχή η Κακίου στην πρώτη βολή και σπάει το ρόδι για την ομάδα της. 11. Εύστοχη και στη δεύτερη βολή η Κακίου. 12 και η Χαΐτογλου Σταμπουλίδου που θα οργανώσει την επίθεση του ΠΑΟΚ. Για τη Ζορμπαλά παίρνει το σκριν από τη Χαΐτογλου. Η Σταμπουλίδου για την Ιτόσα. Χρεώνεται με βήματα. Δεν κράτησε το σταθερό και αλλαγή κατοχής. Η μπάλα στον Απόλλωνα Πάτρας και στη Φασουλή που θα επαναφέρει από τα πλάγια. Για την Κακίου. Για την Καραγιάννη. Στη Ρωμανού. Η Ρωμανού με την Κοκουναρίδου. Προσπάθησε να κλέψει, δεν τα κατάφερε. Φασουλή με την Ιτόγια. Πάει για τον drive. Η μπάλα στην Κακίου στη γωνία. Ένα τρίποντο. Εύστοχο. Έκανε τον drive Φασουλή. Πέρασε στην Κακίου και ευστόχησε στο τρίποντο για το 15. 3 και 54 πριν από το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Η Σταμπουλίδου προσπαθεί. Η Κακίου πιέζει και κερδίζει το φάουλ Σταμπουλίδου από την Μιχαλοπούλου.
Έχουμε δύο αλλαγές τώρα για τον ΠΑΟΚ. Με το νούμερο 10 μπαίνει στο παιχνίδι η Μπεκύρη και με το νούμερο 44 η Μποροδήμου. Και φύγανε το παιχνίδι η Χαΐτογλου και η Τόγια. Σταμπουλίδου τώρα. Ζορμπαλά. Σου 3 πόντων, αστοχή. Καραγιάννη στο rebound. Προσπαθεί, δίνει στη Ρωμανού. Η Ρωμανού στην Μιχαλοπούλου. Η Μιχαλοπούλου στη Φασουλή. Κακίου. Δίνει το screen Φασούλη για την Κακίου. Σουτ της Φασουλή. Άστοχο για 3 πόντους. Στο rebound η Μπεκύρη. Περνάει για την Κουκουναρίδου. Ένα όμορφο drive. Χάνει το σουτ, την προσπάθεια. Δεύτερη προσπάθεια. Το rebound η Κακίου. Προσπαθεί να ανοίξει τον ευνηδιασμό για τον Απόλλωνα Πάτρας. Στην Καραγιάννη. Η Καραγιάννη στη Ρωμανού. Άσχημη πάσα της. Από μία κόντρα η μπάλα καταλήγει έξω και είναι κατοχή για τον ΠΑΟΚ. Η Σταμπουλίδου θα επαναφέρει την μπάλα για την Μπεκύρη. Η Μπεκύρη στην Μποροδήμου. Σταμπουλίδου. Κόβει η Κουκουναρίδου. Ζορμπαλά. Ανεβαίνει για το screen η Μποροδήμου. Η Ζορμπαλά περνάει και κερδίζει το φάουλ από την Καραγιάννη. 15 το σκορ, προηγείται ο ΠΑΟΚ. Και η Μπεκύρη στην επαναφορά από την πλάγια γραμμή για τη Ζορμπαλά. Από την εσωτερική Ζορμπαλά. Όμορφη προσπάθεια και σκοράρει για το 12-15. Η Μιχαλοπούλου θα δώσει την Κακίου. Πιέζεται για τη Φασουλή. Ξανά Κακίου για να οργανώσει το παιχνίδι της ομάδας της. Σκριν από τη Φασουλή. Σκριν και από τη Μιχαλοπούλου. Η μπάλα στην Καραγιάννη. Προσπάθεια για drive. Κακίου. Φασουλή θα δώσει screen. Θα γυρίσει, θα πάρει την μπάλα. Όμως προσπάθεια. Αλλά δυστυχώς το σφύριγμα της κόρνας των 24 δευτερολέπτων αλλάζει την κατοχή και η μπάλα για τον ΠΑΟΚ. 12-15 το σκορ. 2 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο του αγώνα. Η Σταμπουλίδου με την μπάλα θα δώσει στην στην Μποροδήμου. Η Μπεκύρη. Η Μποροδήμου ανεβαίνει για το screen. Στη γωνία η Κουκουναρίδου. Ένα όμορφο μπάσιμο και ένα κερδισμένο φάουλ από την Κουκουναρίδου ανάμεσα σε 3 παίκτριες. 2 ελεύθερες βολές για την παίκτρια του ΠΑΟΚ. Νέα αλλαγή, φεύγει από το παιχνίδι Σταμπουλίδου και περνάει η Κανλή για τον ΠΑΟΚ. Αλλάζει την παίκτρια στον Άσο ο προπονητής του ΠΑΟΚ. Κουκουναρίδου τώρα. Εύστοχη στην πρώτη βολή. 13-5 το σκορ. Εύστοχη και στη δεύτερη βολή. Και 14-5 το σκορ και η Καραγιάννη θα κάνει την επαναφορά. Θα δώσει για τη Μιχαλοπούλου. Η Μιχαλοπούλου για την Καραγιάννη. Η Καραγιάννη για τη Σιμάτου που μπήκε στο παιχνίδι. Προσπαθεί και κλέβει η Κανλή. Πετάει μπροστά για τη Ζορμπαλά. Και ένα εύκολο lay-up μετά το κλέψιμο της Κανλή από τη Ζορμπαλά. 16-5 το σκορ. 1 και 18 για τη λήξη του δεκαλέπτου. Η Καραγιάννη κατεβάζει την μπάλα. Τώρα η Κακίου. Μαρκάρεται από την Κουκουναρίδου. Προσπαθεί ο Κουκουναρίδου και κλέβει την μπάλα. Και πετυχαίνει ένα καλάθι. 18-5. Πρεσάρουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ συνέχεια και δημιουργούν προβλήματα στις παίκτες του Απόλλωνα Πάτρας. Μια προσπάθεια και ένα lay-up από τη Μιχαλοπούλου δεν τα κατάφερε. Η Ζορμπαλά περνάει. Ξεχύνεται στον ευνηδιασμό. Η Κανλή από τα 5 μέτρα ένα σούτ άστοχο. Η Ζορμπαλά στο rebound.
και καταφέρνει και πετυχαίνει το καλάθι. 25. Η Κακίου τώρα συνεχίζει να πιέζει πάρα πολύ η Κανλή. Η Καραγιάννη πάει να τη βοηθήσει. Η Κουκουναρίδου κλέβει την μπάλα και η Καραγιάννη θα κάνει το φάουλ στο κέντρο του γηπέδου και θα σταματήσει την Κουκουναρίδου που προσπαθούσε να εκδηλώσει ευθυνδιασμό. Νέα αλλαγή. Φεύγει η Ζορμπαλά και μπαίνει για την ομάδα του ΠΑΟΚ με το νούμερο 9 η Γκαϊντατζή η Κατερίνα. Η Μπεκύρη για τον ΠΑΟΚ. Μια όμορφη πάσα και ένα πολύ όμορφο σούτ από την Ποροδήμου από την κορυφή της ρακέτας για το 22-5, 11 δευτερόλεπτα για το τέλος. Η Κακίου προσπαθεί, ξανακλέβει η Κανλή, πιέζουν πάρα πολύ οι παίκτες του ΠΑΟΚ, η Καραγιάννη προσπαθεί να κόψει, δεν τα καταφέρνει, τελικά η μπάλα στα χέρια της Καραγιάννη, δεν προλαβαίνουν να εκδηλώσουν επίθεση, 22-5 το σκορ, στο τέλος του πρώτου δεκαλέπτου εδώ στα Τρίκαλα. Σε λίγο και πάλι κοντά. Καλησπέρα και πάλι. Είμαστε εδώ στα Τρίκαλα και θα παρακολουθήσουμε το δεύτερο δεκάλεπτο του αγώνα μεταξύ του ΠΑΟΚ και του Απόλλωνα Πάτρας. Στο πρώτο δεκάλεπτο η ομάδα του ΠΑΟΚ μπήκε πιο δυνατά στο γήπεδο και κατάφερε να προηγείται με 22-5. Πεντάδες για τις δύο ομάδες. Για τον Απόλλωνα Πάτρας με το νούμερο 13 η Κακογιάννη, με το νούμερο 14 η Μπουρσινού, με το νούμερο 17 η Μιχαλοπούλου, με το νούμερο 9 η Φασουλή και με το νούμερο 5 η Καραγιάννη. Και για τον ΠΑΟΚ με το νούμερο 77 η Κανλή, με το νούμερο 44 η Μποροδήμου, με το νούμερο 9 η Γκαϊντατζή, με το νούμερο 10 η Μπεκύρη και με το νούμερο 1 η Τακίδου. Ένα τρίποντο από την Κανλή θα φέρει τη διαφορά στο 25-5 και τώρα ο Απόλλωνας Πάτρας με την Καραγιάννη. Η Καραγιάννη για τη Φασουλή, Μποροδήμου, προσπαθεί, κλέβει η Κανλή και τελικά η μπάλα από τα χέρια της Μιχαλοπούλου καταλήγει out υπέρ του ΠΑΟΚ. Η Μπεκύρη τώρα για την Κανλή. Η Κανλή πάει μέσα και
Μια ωραία πάσα. Καταλαβαίνει η Καραγιάννη και κλέβει την μπάλα. Προσπαθεί, δεν βγάζει τον ευνηδιασμό. Η Φασουλή, η Μποροδήμου της δίνει ένα screen. Μπαίνει προς τα μέσα η Φασουλή. Θα δώσει έξω για τη Μιχαλοπούλου. Shoot out. Και η μπάλα στην Κανλή στο rebound. Η Μπεκύρη. Τρέχει όλο το γήπεδο. Μια ωραία προσπάθεια για την Καϊτατζή. Καϊτατζή για την Τακίδου. Ένα shoot. Rebound από την Μποροδήμου. Και το foul που σφυρίζεται. Συγγνώμη. Rebound από την Μπουρσινού και το foul που σφυρίζεται στην Μποροδήμου του ΠΑΟΚ. Η Φασουλή στην επαναφορά από την τελική γραμμή για την Καραγιάννη. Η Φασουλή για την Καραγιάννη. Προσπαθούν να κλέψουν, τελικά η μπάλα περνάει. Και ένα όμορφο καλάθι από τη Μιχαλοπούλου για τον Απόλλωνα Πάτρας που μειώνει σε 25-7. Η Μπεκύρη στο κατέβασμα της μπάλας, οργανώνει την επίθεση, ένα drive, δίνει για την Κανλή, σουτ άστοχο, η Μπεκύρη στο rebound, δεν τα κατάφερε, προσπαθεί και μαζεύει Μποροδήμου, μια πάσα για την Καϊτατζή, η Καϊτατζή βγαίνει έξω, Μπεκύρη, ωραία τρίπλα, σουτάρει, αστοχή και η Μπουρσινού καθαρίζει το αμυντικό rebound για τον Απόλλωνα Πάτρας και δίνει την μπάλα στην Καραγιάννη. Η Καραγιάννη για την Μπουρσινού, η Μπουρσινού για την Κακογιάννη, Κακογιάννη Φασουλή, πάει για τον drive, κερδίζει το foul. Από το νούμερο 10 της ομάδας του ΠΑΟΚ, την Μπεκύρη. Και 2 ελεύθερες βολές για την Φασουλή. Αλλαγή για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Αφήνει το παρκέ η Μποροδήμου και επιστρέφει η Τόγια. Φασουλή στις βολές. Άστοχη στην πρώτη βολή. Παραμένει το 25-7. 7 και 39 πριν τη λέξη του δευτέρου δεκαλέπτου. Εύστοχη στη δεύτερη, 25-8. Η Τακίδου στην επαναφορά για τον ΠΑΟΚ. Βγήκε από το παιχνίδι η Μιχαλοπούλου και ξαναπέρασε η Κακίου για τον Απόλλωνα Πάτρας. Η Τακίδου στην Ιτόγια, η Ιτόγια στην Καϊτατζή, η Καϊτατζή στην Μπεκύρη που αστοχεί, rebound από την Κακίου και τώρα η Φασουλή. Μια πάσα για την Κακίου, ένα σου 3 πόντων, άστοχο, μαζεύει την μπάλα η Τακίδου και η Μπεκύρη τρέχει για την Ιτόγια. Πάλι Μπεκύρη. Παίρνει το screen, η Ιτόγια στο τρίποντο. Προσπαθεί μια πάσα για την Τακίδου, δεν τα καταφέραν τα κορίτσια του ΠΑΟΚ. Κλέβει πολύ όμορφα η Καϊτατζή, αλλά η ομάδα παραμένει στην κατοχή του Απόλλωνα Πάτρας. Η Φασούλη στην πλάγια γραμμή. Για την Κακίου, Καραγιάννη είναι δίπλα, πάλι στη Φασουλή. Κακίου, μπαίνει προς τα μέσα, ένα όμορφο καλάθι και μειώνει ο Απόλλωνας Πάτρας 25-10. Μπεκύρη για τον ΠΑΟΚ, επιταχύνει, βλέπει ένα κενό, γυρίζει για την Τακίδου, η Τακίδου για την Κανλή, η Κανλή για την Ιτόγια, η Ιτόγια για την Καϊτατζή, προσπαθεί η Καϊτατζή, ξανά για την Ιτόγια, μπαίνει προς τα μέσα, δεν καταφέρει να πετύχει το καλάθι, μπάλα καταλήγει στα χέρια της Φασουλής και από εκεί στην Καραγιάννη που θα
πάρει το φάουλ από την Κανλή που την πίεσε περισσότερο από όσο έπρεπε. Πολύ πιεστικές οι παίκτες του ΠΑΟΚ, τα 4 τέταρτα του γηπέδου. Τώρα έχουμε μια ακόμα αλλαγή, επιστρέφει στο μάτι της Σταμπουλίδου και αφήνει το παρκέ η Κανλή, η Ελένη για τον ΠΑΟΚ. Επαναφορά με την Καραγιάννη, βγαίνουν από τα σκριν, η μπάλα καταλήγει στη Φασουλή, παίρνει το σκριν από την Μπουρσινού, βγαίνει Τακίδου να την εμποδίσει, η Φασουλή συνεχίζει, έχασε τον έλεγχο της μπάλας και τώρα η Μπεκύρη στον ευνηδιασμό σταματάει, σουτάρει για 2, αστοχή, η Καραγιάννη μάχεται για το rebound, η Κακίου, τελικά η Τόγια είναι αυτή που κερδίζει, σουτάρει η Γκαϊτατζή, αστοχή και η μπάλα για τον Απόλλωνα Πάτρας. Καινούρια αλλαγή, φεύγει για την ομάδα του ΠΑΟΚ η Μπεκύρη και επιστρέφει στον αγώνα η Κουκουναρίδου. Καραγιάννη, κακή συνεννόηση με την Κακίου, η μπάλα στα χέρια της Κουκουναρίδου, περιμένει και τις συμπαίκτριές της, κόβει όμορφα η Τακίδου, προσπαθεί, δεν κατάφερε να πετύχει το καλάθι, η Κακίου τώρα κατεβάζει την μπάλα, μπροστά της η Τόγια, προσπαθεί να στήσει ένα σκριν με την Μπουρσινού, η μπάλα τώρα στην Μπουρσινού, από εκεί στη Ρωμανού, ξανά Μπουρσινού, Κακίου θα πάρει το σουτ, είναι εκτός χρόνου όμως, έληξε ο χρόνος 24 δευτερολέπτων, καλή άμυνα από τις παίκτες του ΠΑΟΚ και η μπάλα στα πλάγια με την Κουκουναρίδου. Για τη Σταμπουλίδου που μαζί με την Γκαϊτατζή, την Ιτόγια και την Τακίδου είναι στην πεντάδα. Κακίου, μια μακρινή πάσα όμορφη. Όμορφο λέει από προσπάθεια, αλλά στόχισε η Κακογιάννη. Και τώρα η Τόγια. Βγαίνει η Τακίδου, δίνει το screen. Η Τόγια κρατάει την μπάλα για τη Σταμπουλίδου. Την παίρνει, βγάζει έξω η Τόγια πάλι. Ένα drive και ένα foul από την Κακίου. Δικαίωμα για 2 βολές στην Ιτόγια. 25-10 το σκορ, 4 και 29 για το τέλος του δευτέρου δεκαλέπτου. 3 φάουλ ομαδικά για τον ΠΑΟΚ, 1 για τον Απόλλωνα Πάτρας. Και έχουμε την αλλαγή στη θέση της Καραγιάννη. Περνάει με το νούμερο 4 η Μουζάκη. Βολές για την Ιτόγια. Άστοχη στην πρώτη. Εύστοχη στη δεύτερη. 26-10 και η Κακίου πάει για την επαναφορά. Η Κακίου στη Ρωμανού. Πάλι Κακίου. Χάνει τον έλεγχο. Ξανά καταφέρνει να έχει την μπάλα στα χέρια της. Τώρα η Μουζάκη για τη Ρωμανού. Πάει προς τα μέσα. Δίνει στην Μπουρσινού. Προσπαθεί από την εσωτερική και κερδίζει το φάουλ από την Μποροδήμου. Προσπάθησε να περάσει Μπουρσινού από την εσωτερική. Κέρδισε το φάουλ από την Μποροδήμου. Το τέταρτο ομαδικό φάουλ για τις παίκτες του ΠΑΟΚ. Στα 4 και 10 πριν από το τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου. Προσπαθεί η Κακίου, βγαίνει ένα screen. Ένα στα 4 μέτρα αστοχή. Προσπαθεί για το rebound η Ρωμανού. Τελικά η μπάλα από τα χέρια της Ιτόγια βγαίνει εκτός αγωνιστικού χώρου και κατοχή για τον Απόλλωνα Πάτρας. Η Κακογιάννη στην επαναφορά. Δίνει screen η Μπουρσινού. Βγαίνει η Μπουρσινού, παίρνει την μπάλα. Παίζει προς το καλάθι. Τώρα για την Κακίου. Στείλω ένα screen με την Μπουρσινού. Από εκεί η Μουζάκη.
Δεν προλαβαίνει να σουτάρει. Καλή άμυνα από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Δεν επέτρεψαν στις παίκτριες του Απόλλωνα Πάτρας να εκδηλώσουν την επίθεση. Η Γκαϊντατζή τώρα βγαίνει η Σταμπουλίδου και παίρνει την μπάλα. Ξανά η Γκαϊντατζή. Μέχρι στο τέλος της ρακέτας έκανε το lay-up, δεν τα κατάφερε. Ξανά η Γκαϊντατζή για την Μποροδήμου, η οποία και θα κερδίσει το φάουλ. Από την Πουρσινού, το δεύτερο ομαδικό για την ομάδα του Απόλλωνα. Επαναφορά με τη Σταμπουλίδου από την τελική γραμμή. Βγαίνουν από τα screen. Η μπάλα θα φτάσει στην Ιτόγια. Από εκεί στην Κουκουναρίδου. Ένα όμορφο μπάσιμο. Και με ένα αριστερό lay-up θα κάνει το σκορ 28-10. 3 και 16 πριν από το τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου. Από την Κακίου για τη Ρωμανού. Τώρα η Μουζάκη. Η Μουζάκη στη Ρωμανού. Προσπαθεί να βρει κάτω από το καλάθι την Πουρσινού. Υπό την πίεση της Μποροδήμου χάνεται η μπάλα και η κατοχή επανέρχεται στα κορίτσια του ΠΑΟΚ. Αλλαγές τώρα. Ξαναμπήκε στο παιχνίδι η Ζορμπαλά. Κουκουναρίδου, ένα drive, σταματάει. Βήματα. Κακίου. Στο κατέβασμα της μπάλας, η Κουκουναρίδου είναι πάντα μπροστά της. Την πιέζει, Κακογιάννη. Για τη Μουζάκη. Η Κακίου. Βγήκαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ, η Μουζάκη. Ένα drive, προσπαθεί, τελικά η Τόγια θα κλέψει την μπάλα. Θα φύγει στον ευνηδιασμό. Αλλά δυστυχώς θα χρεωθεί η Κουκουναρίδου με βήματα. Όχι, συγγνώμη, λάθος. Με επιθετικό φάουλ η Τόγια θα χρεωθεί. Συγχωρέστε μου το λάθος. Επαναφορά με την Κακογιάννη. Προσπαθεί η Κακίου, προσπαθεί και η Κουκουναρίδου να την πιέσει. Τώρα η Μουζάκη. Προσπαθεί η Κακίου. Κάνει ένα σουτ από τα 6,75. Τελικά η μπάλα στην Κουκουναρίδου. Δίνει την μπάλα κάτω για την Μποροδήμου. Από εκεί για την Καντατζή. Από την εσωτερική η Τόγια, ένα σουτ εύστοχο από τα 6 μέτρα. Μια όμορφη προσπάθεια της Γκαϊντατζή. Μια πάσα στην αδύνατη πλευρά και το σουτ της Τόγια έκανε το σκορ 30-10, 1 και 38 πριν από το τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ βάζει το χέρι της η Ζορμπαλά και καταφέρει να πάρει τον μπρος πίσω για την ομάδα της, αφού δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα η Κακογιάννη. Συνεχίζονται οι αλλαγές. Έφυγε από το παιχνίδι για την ομάδα του ΠΑΟΚ Κατατζή και επέστρεψε η Μπεκύρη. Η Μπεκύρη στην επαναφορά. Δίνει στη Ζορμπαλά για 3 πόντους. Εύστοχη Ζορμπαλά. 33-10. Ξανακλέβουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Και φάουλ στην Ιτόγια από την Καραγιάννη. Πριν προλάβει η Ιτόγια να δώσει την μπάλα στην Κουκουναρίδου που ήταν κάτω από το καλάθι. Δεν υπάρχουν βολές. Απ' έξω η μπάλα, δεν έχει συμπληρώσει βολές η ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας, μόνο ο ΠΑΟΚ. Και η Μπεκύρη στην επαναφορά. Αλλαγή για την ομάδα του Απόλλωνα. Μπαίνει στο παιχνίδι η Σιμάτου και βγαίνει η Καραγιάννη.
Ένα σουτ άστοχο από την κορυφή της ρακέτας από την Μποροδήμου. Ξανά στα χέρια της η μπάλα. Και με όμορφα τελείωμα θα πετύχει 2 πόντους και θα πάει το σκόρ στο 35-10. Φασούλη τώρα. Πιέζεται πάντα από την Μπεκύρη. Προσπαθεί να πάει στο drive. Δίνει την μπάλα στην σημά του. Χάνεται η μπάλα. Και η Τόγια με ένα ακόμα lay-up θα κάνει το 37-10. Επαναφορά. Φασουλή για τη Μιχαλοπούλου. Η Τόγια μπροστά της για τη Φασουλή. Μαρκάρεται από την Μπεκύρη. Πιέζουν συνεχώς οι παίκτες του ΠΑΟΚ παρά τη διαφορά και παρά τα λίγα δευτερόλεπτα που, για να τελειώσει το δεύτερο δεκάλεπτο. Η μπάλα στη Ρωμανού. Η Ρωμανού στη Μιχαλοπούλου. Η Μιχαλοπούλου στη Φασουλή. Τελείωσε ο χρόνος των 24. Δεν μπόρεσαν να εκδηλώσουν επίθεση. Πολύ πιεστική άμυνα των παικτριών του ΠΑΟΚ. Και η Μποροδήμου στην επαναφορά για την Μπεκύρη. Πάει η Μποροδήμου, δίνει το screen. Συνεχίζει η Μπεκύρη για την Κουκουναρίδου κάτω από το καλάθι, όμορφη προσπάθεια. Και 39-10. Αυτό θα είναι και το σκορ του πρώτου ημιχρόνου εδώ στα Τρίκαλα ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και στον Απόλλωνα Πάτρας. Σε λίγο κοντά σας.
Καλησπέρα και πάλι από τα Τρίκαλα. Είμαστε εδώ για να παρακολουθήσουμε το δεύτερο ημίχρονο του αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Απόλλωνα Πάτρας στο πλαίσια της τρίτης αγωνιστικής ημέρας για το 35ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κορασίδων που διεξάγεται στην πόλη των Τρικάλων. Διαιτητές του αγώνα οι κύριοι Δημουλάς Ιωάννης, Παπαδόπουλος Ανδρέας και το Γανίδου Άρτεμις. Το πρώτο ημίχρονο που βρήκε προηγούμενη την ομάδα του ΠΑΟΚ με 39-10, η οποία αρχίζει το δεύτερο ημίχρονο με την Κανλή την Ελένη με το νούμερο 77, τη Σταμπολίδου τη Σοφία με το νούμερο 13, τη Ζορμπαλά την Αποστολία με το νούμερο 11, τη Χαΐτογλου τη Βασιλική με το νούμερο 16 και την Παξεβάνη τη Μαρία με το νούμερο 14. Τα κορίτσια του Απόλλωνα Πάτρας ξεκινάνε με την Κακίου με το νούμερο 11, την Μπουρσινού με το νούμερο 14, τη Φωτεινού με τη Φασουλή με το νούμερο 9, με το νούμερο 12 η Ρωμανού και με το νούμερο 5 η Καραγιάννη. Κατοχή για τον Απόλλωνα Πάτρας και η μπάλα στα χέρια της Κακίου, πιέζεται από την Κανλή. Πιέζουν σε όλο το γήπεδο οι παίκτες του ΠΑΟΚ συνεχώς. Η Κακίου τώρα για την Μπουρσινού, ξανά Κακίου, η Φασουλή για την Μπουρσινού, γυρίζει ένα όμορφο καλάθι από την Μπουρσινού. Ψάξαν, τη βρήκαν την ψηλή τους οι παίκτες του Απόλλωνα Πάτρας και κατάφεραν να πετύχει το καλάθι. 39-12, το πρώτο καλάθι του τρίτου δεκαλέπτου. Η Ζορμπαλά με την μπάλα, παίρνει την εσωτερική, μια πάσα για την Κανλή, στη Σταμπουλίδου, για τη Χαΐτογλου, η Κανλή σε ένα σου 3 πόντων, αστοχή, η Σταμπουλίδου στο rebound, μπαίνει προς τα μέσα, αστοχή, η Χαΐτογλου παλεύει, παίρνει το rebound, ξανά Σταμπουλίδου, η Ζορμπαλά από τα 5 μέτρα, αστοχή στο rebound του Μπουρσινού και δίγαινε την Κακίου, ανοίγει τον ευνηδιασμό, γυρίσαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ, Κακίου τώρα σε οργανωμένη επίθεση, για την Καραγιάννη, κόβει Κακίου, μία λάθος συνεννόηση, η Κακίου έπεσε πάνω στην Καραγιάννη και την ανάγκασε να κάνει βήματα, αλλάζει η κατοχή για τις παίκτες του ΠΑΟΚ η μπάλα. Η Μπαξεβάνη θα επαναφέρει την μπάλα από την πλάγια γραμμή για τη Σταμπουλίδου που θα οργανώσει την επίθεση του ΠΑΟΚ. Για τη Ζορμπαλά παίρνει ένα σκριν από τη Χαΐτογλου, στο τρίποντο η Ζορμπαλά, το επιχειρεί, αστοχή, η Κακίου θα πάρει την μπάλα, Κακίου με την μπάλα, τώρα για τη Φασουλή, σκριν από την Μπουρσινού, πάντα η Φασουλή με την μπάλα, θα δώσει για την Μπουρσινού, στο τρίποντο, για την Καραγιάννη, μαρκάρεται από τη Ζορμπαλά, Φασουλή, θα κάνει ένα σουτ, άστοχο, Σταμπουλίδου, για τη Χαΐτογλου κάτω από το καλάθι, μαρκάρεται και η Μπουρσινού νικήτρια. Κακίου τώρα, Μπουρσινού, Φασουλή, Κακίου για την Μπουρσινού που παίζει με πλάτη και κερδίζει το φάουλ. Από τις παίκτρες του ΠΑΟΚ στα πλάγια η μπάλα. Το πρώτο ομαδικό για το τρίτο δεκάλεπτο και για τις δύο ομάδες. Στην επαναφορά η Καραγιάννη για τη Φασουλή. Ξανά Καραγιάννη, Σταμπουλίδου πάνω της. Βρίσκει τη Μπουρσινού, μια όμορφη πάσα για τη Φασουλή, καταφέρει τη Σταμπουλίδου και κλέβει και βγάζει την ομάδα του ΠΑΟΚ στον ευνηδιασμό. Μέχρι μέσα μόνη της, την κόβει Κακίου, πολύ όμορφη αμυντική προσπάθεια από την παίκτρια του Απόλλωνα Πάτρας. Προσπαθεί αυτήν τώρα να ανοίξει τον ευνηδιασμό για την ομάδα της. Φασουλή, Μπουρσινού, από την κορυφή μια προσποίηση και χρεώνεται με βήματα. 39-12 το σκορ.
7 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Σταμπουλίδου με την μπάλα για την οργάνωση της επίθεσης του ΠΑΟΚ. Δίνει στη Χαΐτογλου. Κόβει Ζορμπαλά, κόβει Κικανλή. Ξανά η Σταμπουλίδου. Ένα σουτ από το 45. Αστοχή η Κακίου με την μπάλα. Θα δώσει για την Καραγιάννη. Η Καραγιάννη θα δώσει για την Ρωμανού. Η Ρωμανού στη Φασουλή. Παίζει με την Μπουρσινού. Παίρνει το screen. Ξανά η Μπουρσινού. Πάει προς το καλάθι. Δεν τα καταφέρνει. Ζορμπαλά γίνεται κάτω της μπάλας. Μια μακρινή πάσα για τη Σταμπουλίδου. Μια όμορφη πάσα και παραλίγο ένα πολύ όμορφο καλάθι. Rebound από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Η Κανλή. Τώρα η Ζορμπαλά. Παίρνει το screen από τη Χαΐτογλου. Στο drive. Αστοχή. Όμορφη προσπάθεια αλλά αστόχησε. Και η Κακίου είναι αυτή που θα οργανώσει την επίθεση του Απόλλωνα Πάτρας. Για την Καραγιάννη. Προσπαθεί να πάρει την εσωτερική. Αστοχή. Τελικά η μπάλα μετά τη μάχη για το rebound μεταξύ της Μπουρσινού και της Χαΐτογλου καταλήγει για τον ΠΑΟΚ. Αλλαγές τώρα. Θα μπει η Μπεκύρη στη θέση του Σταμποπούλου και η Μποροδήμου στη θέση της Χαΐτογλου, της Βασιλικής. Μπεκύρη στο κατέβασμα της μπάλας για την Μποροδήμου. Για τη Ζορμπαλά θα πάρει το screen. Πάει για τον drive, ένα στο 4 μέτρα. Όμορφο σουτ και η μπάλα καταλήγει στο καλάθι του Απόλλωνα Πάτρας για το 41-12. Κακίου πάλι. Προσπαθεί να κατεβάσει την μπάλα. Η Καραγιάννη κλείστηκε. Έξυπνα χτυπώντας την μπάλα στο παρκέ. Πήρε το out από τις παίκτες του ΠΑΟΚ. Βγαίνει Φασουλή από τα screen. Για την Καραγιάννη. Από τα 5 μέτρα ένα όμορφο σουτ. Και μειώνει 41-14. Μπεκύρη τώρα. Για την Μποροδήμου. Σουτάρει Μποροδήμου από την κορυφή της ρακέτας άστοχα. Η Κακίου βρίσκει μπροστά της Γκαλή. Μια ωραία τρίπλα και μια ωραία προσπάθεια η οποία κερδίζει ένα φάουλ. Προσπάθησε η Κακίου μια ωραία τρίπλα να κάνει το drive. Είδε ότι η Καραγιάννη έκοβε, προσπάθησε να περάσει την μπάλα αλλά κέρδισε το φάουλ η Κακίου. Αλλαγές πάλι. Βγαίνει η Μποροδήμου και η Μπεκύρη και στον αγώνα πέρασαν η Μπαξεβάνη και η Καϊτατζή για τον ΠΑΟΚ. Απόλλωνας Πάτρας με την Κακίου. Λάθος συνεννόηση με τη Φασουλή. Κλέβει η Καϊτατζή μέχρι το καλάθι. Κόβει η Κακίου. Δεύτερη όμορφη αμυντική προσπάθεια της νεαρής παίκτριας του Απόλλωνα Πάτρας. Η Μπαξεβάνη θα πάει για την επαναφορά. Για τη Ζορμπαλά η μπάλα. Ένα σούτ 4 μέτρα, αστοχή. Προσπαθεί Τακίδου και παίρνει το rebound. Στην Καϊτατζή. Πήρε το screen. Τώρα η Ζορμπαλά για σου 3 πόντων, αστοχή. Προσπαθεί η Μπαξεβάνη. Η μπάλα στα χέρια της Καραγιάννη του Απόλλωνα Πάτρας. Προσπαθεί και κλέβει, όχι δεν τα κατάφερε τελικά. Όμορφη αμυντική προσπάθεια, δεν κατάφερε να ολοκληρώσει το κλέψιμο η Μπαξεβάνη. Η μπάλα για τον Απόλλωνα Πάτρας με την Καραγιάννη να είναι στην επαναφορά. Καραγιάννη για την Μπουρσινού. Γυρίζει προς το καλάθι, αστοχή. Προσπαθεί η Ρωμανού, δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα και η μπάλα είναι καταχή για τον ΠΑΟΚ. Η Τακίδου θα επαναφέρει την μπάλα. Έχουμε αλλαγή τώρα, περνάει
Με το νούμερο 8 η Νικολακοπούλου για τον Απόλλωνα Πάτρας στη θέση της Ρωμανού. Η Καϊτατζή κατεβάζει την μπάλα για τον ΠΑΟΚ. Είναι στη Ζορμπαλά. Κάνει τον drive Ζορμπαλά. Άστοχο σουτ. Η Φασουλή για την Κακίου. Μια όμορφη πάσα. Προλαβαίνει. Δεν προλαβαίνει και τελικά η μπάλα στα χέρια του Ζορμπαλά. Προσπαθεί να επιτεθεί. Και ένα όμορφο καλάθι και φάουλ που κερδίζει η Ζορμπαλά, που επιτέθηκε στην ανοργάνωτη άμυνα του Απόλλωνα Πάτρας. 43-14 το σκορ, 3 και 35 πριν από τη λήξη του δεκαλέπτου και έχει μία κερδισμένη βολή μετά το φάουλ που δέχτηκε η Ζορμπαλά, αφού πέτυχε και το καλάθι. Αλλαγές τώρα, βγαίνει η Τακίδου και μπαίνει στο γήπεδο με το νούμερο 3 η Ζελενίτσα. Εύστοχη η Ζορμπαλά στη βολή και αφήνει τη θέση της στην Ιτόγια. Ποιήση 4/4 του γηπέδου για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Προσπαθεί η Καραγιάννη. Η Ιτόγια θα της κάνει το φάουλ. Άλλη αλλαγή. Βγαίνει από το παιχνίδι Ζελενίτσα και περνάει η Τακίδου. Η Καραγιάννη στο κατέβασμα της μπάλας για τον Απόλλωνα Πάτρας. Προσπαθεί, αλλά είναι δυνατή η πάσα της για τη Φασουλή. Και έχουμε εκ νέου κατοχή της μπάλας για τον ΠΑΟΚ. Η Κανλή θα δώσει για την Καϊτατζή, η οποία θα οργανώσει την επίθεση. Θα δώσει για την Τακίδου ένα σούτ από την κορυφή της ρακέτας. Αστοχή, η Κακίου θα κερδίσει την μπάλα. Θα προσπαθήσει να τρέξει την ομάδα της. Σταματά για τη Φασουλή, δίπλα στην Καραγιάννη. Η Καραγιάννη στην Νικολακοπούλου. Η Καλή μπαίνει ανάμεσα και κλέβει την μπάλα και με ένα lay-up κάνει το 46-14. Καραγιάννη για την Κακίου. Φασουλή. Ένα όμορφο drive. Σουτάρει, αστοχή, ξανά η μπάλα στα χέρια της και ένα όμορφο καλάθι από τη Φασουλή τη Δήμητρα για να μειώσει ο Απόλλωνας Πάτρας 46-16. Καϊτατζή για την Τακίδου. Η Τόγια με τη Φασουλή παίρνει το screen από την Τακίδου. Προσπαθούν να στήσουν ένα pick and roll, τα καταφέρνουν. Η Φασουλή έκλεψε και η Κακίου προσπαθεί να τρέξει την ομάδα της. Όμορφη προσπάθεια. Δεν τα κατάφερε στο τέλος. Παλεύουν τα κορίτσια και τζάμπολ. Το βελάκι δείχνει κατοχή για τον ΠΑΟΚ. Και στην επαναφορά η Κανλή για τον ΠΑΟΚ. Για την Καϊτατζή. Η Καραγιάννη μαρκάρει. Για την Ιτόγια. Η Φασουλή μπροστά της. Πάλι η Καϊτατζή. Η Ιτόγια από τα 6,5 μέτρα. Θα χρεωθεί με βήματα και έχουμε αλλαγή κατοχής. Κακίου, Φασουλή. Κακίου. Νικολακοπούλου, κλέβει η Τόγια και πετάει την μπάλα μπροστά για την Παξεβάνη. Φτάνει κάτω από το καλάθι. Και η Καραγιάννη με μια αμυντική προσπάθεια καταφέρνει να κόψει την μπάλα και η μπάλα να φύγει από τα χέρια της Παξεβάνη. Υπέρ του Απόλλωνα Πάτρας, η Φασουλή στην επαναφορά.
Για την Καραγιάννη πέφτει πάνω της η Κανλή και της κάνει το φάουλ. Από κεκτημένη ταχύτητα η Κανλή δεν πρόσεξε να βρει ισορροπία και κέρδισε το φάουλ η Καραγιάννη. 4 τα ομαδικά φάουλ του ΠΑΟΚ, 1 για τα κορίτσια του Απόλλωνα Πάτρας. Η Καραγιάννη προσπαθεί, η Κανλή καταφέρει και της παίρνει την μπάλα. Για την Ιτόγια. Μπαξεβάνη, κλέβει Καραγιάννη, Κακίου. Προσπαθεί η Καντατζή να της δυσκολέψει τη ζωή. Τώρα η Καραγιάννη. Η Μπαξεβάνη την πιέζει. Μια πάσα για τη Φασουλή. Κλέβει Τακίδου. Η Κανλή συγκρατεί τον έλεγχο της μπάλας και φεύγει στον ευθυνδιασμό. Σταματά για την Καντατζή. Βγάζει στη γωνία για την Κανλή. Ένα σούτ, αστοχή. Προσπαθούν για το rebound. Η μπάλα καταλήγει στα χέρια της Νικολακοπούλου. Έχουμε ένα μικρό τραυματισμό της Μιχαλοπούλου. Και τεχνική ποινή στην προπονήτρια του Απόλλωνα Πάτρας. Από το διαιτητή της αναμέτρησης. Αποχωρεί η Μιχαλοπούλου, μακάρι να μην είναι κάτι σοβαρό, και επανέρχεται η Μπουρσινού για τον Απόλλωνα Πάτρας. Στη εισβολή της τεχνικής ποινής η Τόγια, ευστοχή. Και κατοχή για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Όχι, για τον Απόλλωνα Πάτρας είναι η κατοχή. Πάει Φασουλή για να επαναφέρει. Πιέζουν τα κορίτσια του ΠΑΟΚ. Βγαίνει η μπάλα για την Νικολακοπούλου. Πάλι Φασουλή. Θα δώσει την Καραγιάννη. Για την Μπουρσινού. Πάλι για την Καραγιάννη. Κερδισμένο φάουλ για την Μπουρσινού. Από την Μπαξεβάνη. Βολές για την Μπουρσινού, αφού ο ΠΑΟΚ συμπλήρωσε τα 5 φάουλ. Και έτσι το μπόνους των βολών είναι για τον Απόλλωνα Πάτρας. «27 δευτερόλεπτα και 2 δεύτερα, 47-16 το σκορ. Και 2 βολές κερδισμένες για την Μπουρσινού του Απόλλωνα Πάτρας. Εύστοχη στην πρώτη βολή, μειώνει 47-17. Εύστοχη και στη δεύτερη, 47-18, 27 δευτερόλεπτα και 2 δεύτερα. Για την Κανλή η επαναφορά. Τρέχει όλο το γήπεδο πάρα πολύ γρήγορα. Δίνει στην Καϊτατζή. Θα πάρει το screen Παϊτακίδου να δώσει ένα screen στην Καϊτατζή. Περνάει η Καϊτατζή για την Ιτόγια. Θα βγάλει στην Παξεβάνη. Καϊτατζή. Ένα φλότερ. Η Μπουρσινού στο rebound. Και τελειώνει το τρίτο δεκάλεπτο. Προηγείται η ομάδα του ΠΑΟΚ 47-18. Σε λίγο και πάλι μαζί σας.
Ξανά από τα τρίκαλα. Τα ζεστά τρίκαλα. 47-18 το σκορ του αγώνα που παρακολουθούμε ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Απόλλωνα Πάτρας. Το δεύτερο παιχνίδι για την τρίτη ημέρα του 35ου Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Κορασίδων του Final Eight που διοργανώνεται από την ΕΟΚ στην πόλη μας. Η ομάδα του ΠΑΟΚ προηγείται 47-18 της ομάδας του Απόλλωνα Πάτρας και τα κορίτσια της ομάδας του ΠΑΟΚ μπήκαν ήδη στο τερέν. Ο ΠΑΟΚ θα ξεκινήσει το τέταρτο δεκάλεπτο με τη Μποροδήμου με το νούμερο 44, την Κουκουναρίδου με το νούμερο 18, την Παξεβάνη με το νούμερο 14, την Μπεκύρη με το νούμερο 10 και την Ιτόγια με το νούμερο 30. Η κατοχή για το τέταρτο δεκάλεπτο είναι για τον Απόλλωνα Πάτρας που θα μπει στο παρκέ με τη Μπουρσινού με το νούμερο 14, με το νούμερο 11 την Κακίου, με το νούμερο 9 τη Φασουλή, με το νούμερο 8 την Νικολακοπούλου και με το νούμερο 5 την Καραγιάννη. Η Καραγιάννη στην επαναφορά από το κέντρο του γηπέδου για την Κακίου, όμορφη προσπάθεια. Καραγιάννη, Μπουρσινού, προσπαθεί να κλέψει και καταφέρουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ να κλέψουν. Φεύγει η Τόγια για την Μπαξεβάνη και καλάθι από την Μπαξεβάνη τη Μαρία στον πρώτο ευνηδιασμό του τετάρτου δεκαλέπτου. 49-18 το σκορ. Η Φασούλη κατεβάζει την μπάλα για τον Απόλλωνα Πάτρας, για την Κακίου. Θα σουτάρει για 3 πόντους. Θα στοχίσει στο rebound η Νικολακοπούλου. Δεν προλαβαίνει όμως και η κατοχή πάει στον ΠΑΟΚ. Η Μποροδήμου θα δώσει στην Κουκουναρίδου. Ξανά Μποροδήμου. Από εκεί στην Μπεκύρη. Μποροδήμου. Θα παίξει με πλάτη. Θα χρεωθεί όμως με βήματα. Και η μπάλα για τον Απόλλωνα Πάτρας με τη Φασουλή από την τελική γραμμή. Πιέζουν συνεχώς οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Καραγιάννη τώρα. Περνάει την Κουκουναρίδου. Άσχημη πάσα. Έκλεψε η Μπεκύρη. Και δυστυχώς η Μπαξεβάνη θα χρεωθεί με βήματα στην πάσα της Μπεκύρη στον ευθυνδιασμό. Έχουμε μια αλλαγή. Φεύγει από τον αγώνα η Νικολακοπούλου η Δήμητρα και στη θέση της μπαίνει η Σημάτου Γεωργία για τον Απόλλωνα Πάτρας. Καραγιάννη με την μπάλα στα χέρια. Πιέζει Κουκουναρίδου. Η Φασούλη πάει κοντά της, θα πάρει την μπάλα. Η Κουκουναρίδου άλλαξε και πήγε στο μαρκάρισμα της Φασούλη. Η Κακίου θα δώσει το screen Μπουρσινού. Πάει η Κακίου, δίνει για τη Φασούλη. Καταφέρουν και κλέβουν τα κορίτσα με την Μπεκύρη. Και από εκεί για την Κουκουναρίδου. Και εύκολο καλάθι για την Κουκουναρίδου για το 51-18. 8 λεπτά και 32 δευτερόλεπτα για τη λήξη του αγώνα. Κακίου θα δώσει τη Φασούλη. Βρήκε κενό χώρο στη ρακέτα. Περνάει. Κάνει το lay-up. Προσπαθούν. Και τελικά από τα χέρια της Μποροδήμου η μπάλα καταλήγει out και κατοχή για τον Απόλλωνα Πάτρας. Με τη Φασουλή στην τελική γραμμή. Περνάει από τα σκρίνη Κακίου, παίρνει την μπάλα. Θα σουτάρει από τα 6 μέτρα, στοχή, προσπαθεί η Φασουλή. Προσπαθεί και η Μπαξεβάνη, η Τόγια γίνεται κάτω της μπάλας και προσπαθεί να τρέξει την ομάδα της. Όμορφη προσπάθεια και ένα όμορφο lay-up. 53-18 για τον ΠΑΟΚ. Η Κακίου τώρα. Για την Καραγιάννη, Κουκουναρίδου μπροστά της. Η Σημάτου καταφέρει και κλέβει η Κουκουναρίδου. Όμορφη κλίβα πίσω στην πλάτη. Πετυχαίνει το καλάθι και παίρνει και το φάουλ από τη Σημάτου. Μια όμορφη προσπάθεια για την παίκτρια του ΠΑΟΚ. Θα κάνει το σκορ 55-18 και έχει κερδισμένη και μια ελεύθερη βολή. Κουκουναρίδου εύστοχη στη βολή, 56-18 το σκορ.
Και έχουμε αλλαγές. Αλλαγή μάλλον. Βγαίνει η Τόγια από το παιχνίδι και περνάει η Γκαϊντατζή για τον ΠΑΟΚ. Φασούλη για την Καραγιάννη. Φασούλη πάλι. Καραγιάννη. Περνάνε το κέντρο. Πιέζεται η Καραγιάννη από την Παξεβάνη. Τώρα η Κακίου. Δίνει ένα σκρίνι Μπουρσινού. Η μπάλα στα χέρια τα δικά της. Σταματάει, σουτάρει και ένα όμορφο καλάθι από την ψηλή παίκτρια του Απόλλωνα Πάτρας. 56-20 το σκορ. Η Μπεκύρη για την Μποροδήμου, από εκεί στην Κουκουναρίδου. Μπεκύρη πάλι, θα δώσει το screen. Η Μποροδήμου θα πάρει πάλι την μπάλα, όμορφη προσπάθεια, αστοχή. Η Μπουρσινού το rebound. Η Φασουλή θα κατεβάσει την μπάλα για τον Απόλλωνα Πάτρας. Παίρνει το screen από την Μπουρσινού. Θα ξαναπάρει την μπάλα η Μπουρσινού. Μπαίνει μπροστά της με το νούμερο 9 η Γκαϊντατζή. Βάζει τα χέρια στην μπάλα και το τζάμπολ, το βελάκι δείχνει για τον ΠΑΟΚ την μπάλα. Αλλαγή, φεύγει από το παιχνίδι η Καραγιάννη και μπαίνει η Καρκούλια για τον Απόλλωνα Πάτρας. Με το νούμερο 6. Μποροδήμου για την Κουκουναρίδου. Όμορφη προσπάθεια, όμορφη πάσα. Πολύ όμορφο. Χάνει την πρώτη προσπάθεια ξανά και με τη δεύτερη προσπάθεια, όχι, το χάνει και αυτή. Ξαναπαίρνει το rebound την Μποροδήμου. Πάλι για την Κουκουναρίδου, πάει στο screen Μποροδήμου. Κουκουναρίδου από 4 μέτρα, μια όμορφη πάσα κάπου το καλάθι. Ξανά για την Μποροδήμου. Και αυτή τη φορά τα καταφέρνει. 58-20. Αλλάξαν όμορφα οι παίκτες του ΠΑΟΚ την μπάλα. Και η Μποροδήμου κατάφερε να φτάσει στο καλάθι. Κακίου τώρα. Την πιέζει η Γκαϊντατζή. Καταφέρνει και παίρνει και την μπάλα. Και κερδίζει το φάουλ από την Κακίου. Πολύ όμορφες και φιλότιμες προσπάθειες και των δύο ομάδων, παρά τη μεγάλη διαφορά. Να προσπαθούν για κάθε χαμένη μπάλα. Τώρα η Μποροδήμου θα δώσει την Κουκουναρίδου. Θα πάει στο drive, θα δώσει πάλι στην Μποροδήμου. Θα σουτάρει, θα στοχίσει. Στο rebound την Μπουρσινού. Και η Φασουλή. Για την Κακίου. Πάλι Φασουλή. Πάει μέχρι μέσα στο καλάθι, πετυχαίνει το καλάθι. Θα πάρει και το φάουλ. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τα κορίτσια του Απόλλωνα Πάτρας. Στη συνεργασία της Κακίου με τη Φασουλή. Που κατάφερε, πέτυχε το καλάθι, μείωσε 58-22 και πήρε και τον πόνους της μία βολής. Αστοχή στη Βουλή. Η Μποροδήμου στο rebound. Η Κουκουναρίδου προσπαθεί να τρέξει στον ΠΑΟΚ. Για την Μπεκύρη, από τα 5-6 μέτρα ένα σούτ, αστοχή. Προσπαθούν για το rebound. Η Μποροδήμου καταφέρνει και βγαίνει νικήτρια τώρα. Η Μπεκύρη παίρνει το screen από την Μποροδήμου για την Κουκουναρίδου. Πάει προς τα μέσα. Καταφέρνει η Κουκουναρίδου. Πετυχαίνει το καλάθι με lay-up και παίρνει και το φάουλ από την Καρκούλια του Απόλλωνα Πάτρας. 60-22 το σκορ και μια ελεύθερη βολή για την Κουκουναρίδου στα 5 και 18 πριν από το τέλος του παιχνιδιού που παρακολουθούμε. Εύστοχη η Κουκουναρίδου. Και έχουμε αλλαγή. Θα μπει η Τακίδου με το νούμερο 1 στις θέσεις της Κουκουναρίδου. Φασούλη στην επαναφορά για την Καρκούλια. Φασούλη συνεχίζει. Μπροστά της Τακίδου. Συνεχίζουν να πιέξουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Κακίου. Θα πάρει το screen, προσπαθεί. Η μπάλα βρίσκει στα πόδια της Γκαϊντατζή. Και έχουμε πάλι κατοχή για την ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας με 14 δευτερόλεπτα να απομένουν για την επίθεση της ομάδας της Πάτρας. Θα πάρει την μπάλα η Μπουρσινού. Θα δώσει για την Κακίου. Για τη Φασουλή. Τακίδου είναι εκεί. Σουτ από την Μπουρσινού.
Προσπαθεί και παίρνει το rebound η Μπεκίρη. Τρέχει όλο το γήπεδο, όμορφη προσπάθεια. Η Μπουρσινού κλέβει για την Κακίου. Φασουλή. Με την Τακίδου μπροστά της. Πιέζει η Τακίδου. Κρατάει τον έλεγχο της μπάλας η Φασουλή. Περνάει η Μπουρσινού, δεν παίρνει την μπάλα. Από την Κακίου για την Μπουρσινού. Κόβεται η Μπουρσινού από την Ποροδήμου και η μπάλα στα χέρια των παικτριών του ΠΑΟΚ. Κλέβει Φασουλή. Πάει προς τα μέσα. Δεύτερο κλέψιμο. Τελικά η Μπεκίρη ξεφεύγει. Δίνει για την Ποροδήμου, η οποία υποπίπτει σε βήματα. Αλλαγή κατοχής και μία αλλαγή. Θα βγει η Φασουλή η Δήμητρα και θα μπει για την ομάδα του Απόλλωνα Πάτρας η Μουζάκη η Μαρία. Κακίος στο κατέβασμα της μπάλας. Πιέζει συνεχόμενα η ομάδα του ΠΑΟΚ. Η Μουζάκη πιέζεται και θα κερδίσει το φάουλ από την Καϊτατζή. Το τρίτο ομαδικό για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Όμορφη προσπάθεια για την Κακίου. Δεν κατάφερε να πετύχει το καλάθι. Η Καϊτατζή βγάζει τον ευνηδιασμό. Την Μπεκίρη, η οποία παίρνει το φάουλ και πάει στη γραμμή των ελευθέρων βολών για να εκτελέσει δύο από αυτές. 61-22, 3 και 44 πριν από τη λήξη του αγώνα. Άστοχη η Μπεκίρη στην πρώτη βολή. Άστοχη και στη δεύτερη. Η Μποροδήμου καταφέρνει και παίρνει το rebound. Η Μπεκίρη πάλι. Θα οργανώσει την επίθεση για 14 δευτερόλεπτα του ΠΑΟΚ. Ένα σουτ άστοχο από την Καϊτατζή. Rebound πάλι για τον ΠΑΟΚ. Προσπάθησε Τακίδου για την Παξεβάνη. Ήταν λίγο δυνατή η πάσα. Κατοχή για τον Απόλλωνα Πάτρας. Φεύγει τώρα το παιχνίδι μας η Μπουρσινού, που πάλεψε πολύ και προσπάθησε, και μπαίνει η Μιχαλοπούλου στη θέση της για τον Απόλλωνα Πάτρας. Η Κακίου πιέζεται. Προσπαθεί να στήσει ένα screen. Θα δώσει για τη Σιμάτου. Η Σιμάτου θα χάσει την μπάλα από τα χέρια της με την παρέμβαση της Μπεκίρη και η μπάλα για τον Απόλλωνα Πάτρας με την Καρκουλιά. Για τη Μιχαλοπούλου, πάσα όμορφη στη γωνία για την Κακίου, ένα τρίποντο, αστοχή. Στο rebound η Μποροδήμου. Επίθεση Μπαξεβάνη που χρεώνεται όμως με βήματα. Όμορφη πάσα της Μπεκίρη για την Μπαξεβάνη. Δεν βρήκε ρυθμό η Μπαξεβάνη στο πιάσιμο της μπάλας και χρεώθηκε με βήματα. Νέα αλλαγή για τον Απόλλωνα Πάτρας. Βγαίνει η Κακίου, η οποία προσπάθησε πάρα πολύ στο παιχνίδι, όπως και όλα τα κορίτσια και από τις δύο ομάδες. Και μπαίνει στο παιχνίδι με το νούμερο 13 η Κακογιάννη η Γεωργία. Καρκούλια θα δώσει την μπάλα δίπλα, θα μπει ανάμεσά τους η Μπεκίρη, θα κλέψει η Γκαϊτατζή τώρα. Περιμένει η Μποροδήμα να της δώσει το screen, θα πάρει το screen η Γκαϊτατζή. Σταματάει η Μπεκίρη από τα 6 μέτρα, αστοχή. Και η Μουζάκη προσπαθεί να τρέξει την ομάδα του Απόλλωνα. Παίρνει ένα screen. Η μπάλα στην Κακογιάννη. Από την Κακογιάννη στη Σιμάτου. Από τη Σιμάτου στην Καρκούλια. Προσπαθεί και κλέβει η Μπεκίρη και πάει για τον καλάθι. Κερδίζει το φάουλ, βάζει και το καλάθι. Η Μπεκίρη
και κάνει το σκορ 63-22, 2 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα και έχει δικαίωμα και για μια ελεύθερη βόλη. Εύστοχη η βολή. Στην επαναφορά η Σιμάτου θα δώσει για την Καρκούλια. Αυτήν θα περάσει στην Κακογιάννη. Από την Κακογιάννη τελικά η μπάλα θα φτάσει στην Μουζάκη, η οποία και θα κερδίσει το φάουλ από την Μπεκύρη. Δικαίωμα για 2 βολές στην παίκτρια του Απόλλωνα Πάτρας. Αλλάξαν την μπάλα γρήγορα και όμορφα οι παίκτρες του Απόλλωνα και καταφέραν να κερδίσουν το φάουλ με τη Μουζάκη. Βγαίνει τώρα το παιχνίδι Μιχαλοπούλου και στη θέση της μπαίνει με το νούμερο 16 η Γιαννούλη Αλεξάνδρα. Στις βολές η Μουζάκη Μαρία. Αστοχή στην πρώτη. Αστοχή και στη δεύτερη. Η μπάλα φεύγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Μετά το σουτ και κατοχή για τον ΠΑΟΚ. Η Μποροδήμου για την Μπεκύρη. Πάλι Μποροδήμου για την Μπαξεβάνη. Η Μπαξεβάνη πάει να κάνει τον drive και χρεώνεται με βήματα. Για την ακρίβεια μεταφορά μπάλας. Και κατοχή για τον Απόλλωνα Πάτρας. Η Σιμάτου θα είναι στην επαναφορά. Η Μουζάκη θα πάρει την μπάλα. Συνεχίζει να πιέζει ο ΠΑΟΚ σε όλο το γήπεδο. Δυσκολεύει τη ζωή των παικτριών του Απόλλωνα. Η Μουζάκη προσπαθεί και τα καταφέρνει. Η Σιμάτου τώρα. Η Κακογιάννη. Και τώρα η Καρκούλια. Πάει προς το καλάθι. Η μπάλα φτάνει στη Μουζάκη. Τελικά δεν θα καταφέρουν. Θα κλέψει η Μπεκύρη και με ένα αριστερό lay-up θα κάνει το σκορ 66-22. 1 και 12 πριν από το τέλος. Η Καρκούλια κατεβάζει την μπάλα. Μπροστά της Μπαξεβάνη. Τώρα η Σιμάτου θα δώσει τη Γιαννούλη. Από τη Γιαννούλη στην Κακογιάννη. Θα βάλει το χέρι της η Μπεκύρη και θα πετάξει την μπάλα πλάγια για τον Απόλλωνα Πάτρας. Η Χριστίνα η Καρκούλια θα κάνει την επαναφορά. Μπροστά της η Μπαξεβάνη. Θα δώσει για τη Μουζάκη. Δεν πρόλαβαν οι παίκτες του Απόλλωνα. Τελείωσε ο χρόνος που είχε να απομείνει για να εκδηλώσουν την επίθεσή τους. Κατοχή για τον ΠΑΟΚ. Μια αλλαγή. Θα φύγει η Μουζάκη Μαρία και θα μπει στη θέση της η Νικολακοπούλου η Αδαμαντία. Για τον αναπομείναντα χρόνο. Η Μποροδήμου η Δήμητρα θα δώσει για την Μπεκύρη. Μπροστά της η Σιμάτου, η Μπεκύρη θα περάσει. Ωραία πάσα για την Μποροδήμου, ένα όμορφο καλάθι από τα κορίτσια του ΠΑΟΚ, 68-22. Ωραία πάσα της Μπεκύρη, που είδε το κόψιμο της Μποροδήμου. Η Καρκούλια τώρα, για την Κακογιάννη. Από εκεί στη Σιμάτου. Καρκούλια και πάλι. Όμορφη εναλλαγή της μπάλας. Κλέβουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Και η Μπεκύρη πάει προς το καλάθι. Σταματάει. Και κάπου εδώ είναι το τέλος του αγώνα που παρακολουθήσαμε μόλις τώρα. Ο ΠΑΟΚ θα νικήσει τον Απόλλωνα Πάτρας με 68-22 και θα ετοιμαστούν για τους αυριανούς αγώνες των χιαστή. Καλό απόγευμα από εμάς. Σας περιμένουμε σε λίγη ώρα για το τρίτο παιχνίδι της σημερινής τρίτης αγωνιστικής
του 35ου Πανελληνίου Πρωταθλήματος Κορασίτων της ΣΕΟΚ στα Τρίκαλα.